Λοιπόν, εδώ είμαστε με ακόμη ένα Green Corner. Γιώργος Μπίζιος στην παρουσίαση. Και Στεφανία Παπαγάλου. Λοιπόν, πριν πάμε στο θέμα της σημερινής εκπομπής, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους 20 συνδρομητές, τους 20 εγγεγραμμένους που προσθέθηκαν στο κανάλι μας. Φτάσαμε τους 135 και πλέον ο στόχος είναι οι 140 μέχρι τις 31 Αυγούστου. Λοιπόν, Στεφανία, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαστε μία ημέρα μετά την ήττα του Παναθηναϊκού στο ΆΚΑ από τον Άγιαξ. Μία ήττα η οποία είναι πικρή, γιατί φαινόταν ότι ο Παναθηναϊκός μπορούσε να πετύχει πολλά εάν είχε καλύτερο, ναι, σωστά, αν είχε καλύτερο στρατηγικό πλάνο, νομίζω. Κοίταξε να δεις τώρα, το πλάνο δεν τον βοήθησε σίγουρα. Η ήττα όντως είναι πικρή, γιατί επένδυσαν πάρα πολλά και ο προπονητής και οι παίκτες στο πρώτο μέρος του αγώνα. Έχουμε και τη ρεβάνς την άλλη Πέμπτη. Δεν τα κατάφερε η ομάδα. Είχαν ευκαιρίες όμως, δηλαδή έπαιξαν καλά. Το μόνο λάθος ήταν ότι άφησε άφησε ελεύθερο τον Άγιαξ να κάνει τη δουλειά του, δηλαδή λίγο κάπου δεν το κάνεις αυτό. Ναι. Δεν βοήθησε καθόλου έτσι το πλάνο του Diego Alonso. Εντάξει, και μερικοί παίκτες βέβαια να πούμε ότι οι άλλοι ήταν στις θέσεις τους, άλλοι δεν ήτανε. Το πάλεψε. Ξέρεις τι, θα σου πω. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Γιατί μίλησα για στρατηγικό πλάνο. Νομίζω το στρατηγικό πλάνο των πρώτων 28 λεπτών, που σε αυτά τα λεπτά δέχτηκε και γκολ ο Παναθηναϊκός, ήταν τελείως λάθος. Όπως περνάσαμε τον κύριο Αλόνσο, τώρα θα του κάνουμε δερμίδια την κριτική, γιατί δεν μπορείς σε μια ομάδα όπως ο Άγιαξ, όπως και να είναι ο Άγιαξ, δεν μπορείς να του δώσεις κατοχή. Ο Άγιαξ τι ξέρει να κάνει καλά, να παίζει με την κατοχή. Αυτό. Και δεν μπορείς να χρηστεύεις τα πρώτα 28 λεπτά, δεν θα πω 25, γιατί έγραψε σε ένα σχόλιο 25, 28 ήταν, να αχρηστεύεις το μεγαλύτερο όπλο σου, που είναι το κέντρο. Γιατί μόλις ο Παναθηναϊκός άλλαξε το πλάνο του, έκανε ο Αράο, ο οποίος Αράο πάλι φαντομάς ήταν μετά το 28, ήταν πραγματικά παντού φαντομάς. Ο άνθρωπος, τον υπερτιμημένο Τζόρνταν Χέντερσον, τον έσβησε. Και γενικά, γιατί λέμε για το πλάνο, δεν είναι ένα πλάνο αυτό, δηλαδή να παίρνω την μπάλα, να την κάνω γιώμα, να προσπαθώ να βρω τον Γερεμέγεφ μπάλα και κάνει το κοντρόλ και εκτελέσει την μπάλα. Μόλις ο Παναθηναϊκός έβαλε την μπάλα κάτω και έπαιξε στρωτά, εκεί πέρα θα μπορούσε να κάνει περισσότερα. Κοίταξε, πήρε τα πάνω του, αλλά ήταν αργά. Ο νικητής ήδη ήταν προκαθορισμένος. Εντάξει, να πούμε βέβαια, μην τα βάφουμε και τόσο μαύρα. Δεν χάθηκε τίποτα, γιατί έχουμε τη ρεβάνς την Πέμπτη. Αλλά... πειράζει, δηλαδή. Πήραξε αυτή η ήττα. Το θετικό δεν κρίθηκε τίποτα ακόμα. Ναι, συγγνώμη που διακοπτώ πάλι. Πήραξε γιατί μπορούσε ο Παναθηναϊκός να τα πάει καλύτερα. Γιατί αν ο Παναθηναϊκός έπαιζε με το συγκεκριμένο πλάνο που το ακολούθησε δυστυχώς μετά τον γκολ, το μάτς άλληγε 3-1. Γιατί τα χαφ του ήταν καλά πάλι. Ο Αράο, το είπαμε πάλι, θα γινόμαστε γραφική, παρότι είχε κάποιες. Δεν ήταν τόσο καλό στα πρώτα 28 λεπτά, γιατί έπαιζε με διαφορετικό τρόπο παιχνιδιού. Ο Τσέν ήταν αρκετά καλός. Ο Τζούρισιτς μέχρι στιγμής είναι άλλος άνθρωπος, ευτυχώς, γιατί το μόνο που δεν μπορείς να πεις από τους παίκτες του Παναθηναϊκού χθες είναι ότι δεν είχαν πάθος. Είχαν πάθος, όμως είχαν λάθος στρατηγικό σχέδιο. Τα πρώτα 28 λεπτά. Ισχύει αυτό, ναι, και το πάθος είχανε. Δεν τους βγήκε στο γήπεδο, να το πούμε έτσι, να πούμε ότι δεν είδαμε και το Βιλένα. Εντάξει, αυτό νομίζω ότι ήταν το μόνο
άμα έπαιζε και ο Βιλένα θα έκανε τραγικά πράγματα. Εντάξει. Καλά, αν έπαιζε ο Βιλένα θα... Εντάξει, τραγικά τα λάθη, θα ήταν στο πάγκο. Ναι, έτσι και ποιος θα φύγει, οπότε... Αυτή την είδηση θα μας τη δώσω τη Δευτέρα καλύτερα. Αλλά... Τα περισσότερα τη Δευτέρα, ναι. Ναι, τα περισσότερα τη Δευτέρα με τη Στεφανία, στα νέα του Παναθηναϊκού. Αλλά αυτό δηλαδή, και το στρατηγικό λάθος και ο τρόπος της ανάπτυξης. Γιατί με τη Γιώμα δεν γίνεται τίποτα. Και αυτό που είπαμε, ο Μαντσίνη τελικά χώρισε στο παιχνίδι, αλλά όταν ήταν εκεί πέρα που έπρεπε να κάνει την καλή, την παλιά, την κοφτή κτλ., να έχει και μια ενέργεια παραπάνω. Το είχαμε πει, ο Μαντσίνη καλός χρυσός, αλλά περιορισμένων ικανοτήτων. Αλλά για μένα αυτό είναι το Παναθηναϊκό. Το πούμε και αυτό, κοίτα, γενικά για το αποτέλεσμα υπήρχε μια νευρικότητα έτσι, από τους παίκτες, δικαιολογημένη, γιατί εντάξει, τα παιδιά, να πούμε ότι το προσπάθησαν, ο προπονητής είχε κάποια ανεβράγια, έτσι, πολλά. Ο κόσμος απογοητευμένος, δηλαδή, πήγε με τόση όρεξη στο γήπεδο και το βγήκε, ας πούμε, έτσι. Ναι, και κάτι βασικό, μπράβο και στον κόσμο που το αρχικό, πώς να το πούμε, η αρχική προσέλευση ήταν 35.000, μετά έγινε και 40.000 γιατί έγινε και κόσμος μετά. Μπράβο στον κόσμο που έκανε ψιλοκαλή κερκίδα. Δεν θα έλεγα τώρα ότι είναι wow κερκίδα, αλλά σίγουρα έδωσε έτσι που σε βλέπετε γεμισμένο. Τους παίκτες. Ναι, τους έδωσε όθηση. Και επίσης, αυτό για το Μαντσίνη, δηλαδή, καλός χρυσός μαρκάρα, αυτή την ενέργεια παραπάνω. Θα μου πεις, την έκανε ο Τετέ? Όχι, θα φτάσουμε και εκεί πέρα. Θα φτάσουμε και εκεί πέρα, μην ανησυχείτε. Δεν την έκανε ούτε ο Τετέ ούτε κανείς. Αλλά μετά όμως που ο Παναθηναϊκός το άλλαξε όλο το σχέδιο, φάνηκε και ο Μαντσίνη, ο οποίος πέτυχε ένα γκολ που ήταν offside, που για εκατοστά ήταν offside. Για τον Γερεμέγεφ, αυτό που λέμε για τον Ιωαννίδη θα το πούμε και για τον Γερεμέγεφ τώρα, διότι δεν μπορείς να το βάζεις να κάνει άλλες δουλειές, να υποδέχεται με αυτόν τον τρόπο την μπάλα και να περιμένεις και να σκοράρει, παρότι δεν έδειξε και πολύ εύστοχος ο Γερεμέγεφ χθες, ο Αλεξάνδρ Γερεμέγεφ. Η άμυνα δεν μου άρεσε. Του ίδιου στον Ακμπομ του έφυγε πάρα πολλές φορές. Ο Γετβάη στις τοποθετήσεις του ήταν καλός, αλλά όταν ήταν να κουβαλήσει την μπάλα... Δεν το είχε πολύ. Δεν το είχε. Ναι, δυστυχώς δεν το είχε. Δηλαδή, οι πάσες του ήταν πάρα πολύ λανθασμένες. Ευτυχώς έκανε τις μακρινές μπαλιές. Πάμε πάλι στη Γιώμα. Οι αλλαγές του προπονητή ήταν σχετικά γρήγορες. Γρήγορες, αλλά δεν πολύ βοήθησαν όμως. Ναι. Συγγνώμη. Που έβγαλε τον Κότσιρα, που για μένα ήταν ο αδύναμος κρίκος. Γιατί ο Κότσιρας καλός χρυσός. Αλλά ο Παναθηναϊκός για να ανταπεξέλθει ακόμα και με αυτόν τον Άγιαξ, δεν θα έλεγα κακό, με αυτόν τον Άγιαξ θέλει back επίπεδου. Θέλει back επίπεδου max. Μόλις μπήκε ο Μπάλντοκ, ο Τζορτζ Μπάλντοκ που έκανε την τεμπούτο του χθες, αν δεν κάνω λάθος, αν δεν κάνω τρομερό λάθος, βελτίωσε την εικόνα από τα δεξιά. Ο Ιαννίδης φάνηκε ανέτοιμος γιατί είχε πολλά ανόητα φάουλ, πολύ εκνευρισμό. Ο Τετέ προσπάθησε να κάνει κάτι, αλλά δεν του βγήκε. Και επίσης, μπήκε αργά ο Μαξίμοβιτς. Άμα έμπαινε στο 60, ο Τσένι δεν ήταν κακός, αλλά συνδυασμός Αράου με Μαξίμοβιτς, ο ένας να κόβει και να ράβει και ο άλλος και να μαρκάρει και να μοιράζει σωστά την μπάλα σε ένα Μπακασέτα ο οποίος ήταν καλός εχθές, πιστεύω θα είχαμε πολύ καλύτερα πράγματα για τον Παναθηναϊκό. Και τη στιγμή που ο Παναθηναϊκός έκανε τις σωστές αλλαγές και πήρε το πάνω χέρι, είδαμε τον νεαρό προπονητή του Άγιαξ να κάνει τις σωστές αλλαγές στο κέντρο και να εγκλωβίζει τον Παναθηναϊκό. Και όταν άρχισε αυτός ο εγκλωβισμός του Παναθηναϊκού, τότε ο κύριος Αλόνσο έβαλε τον Μαξίμοβιτς, ενώ έπρεπε να το βάλει πιο νωρίς. Πιο νωρίς δεν το έκανε. Εντάξει, εγώ πιστεύω βέβαια ότι κάπου, ναι μεν είδαμε πάθος και αυτά, αλλά πιστεύω ότι κάπου πελάγωσαν έτσι και
η παίκτης. Για τον Ιωαννίδη λογικό να μην έχει καλή απόδοση. Το παιδί τόσες μέρες τόσους μήνες ήταν εκτός, ταλαιπωριόταν έτσι από ένα τραυματισμό. Εντάξει, είναι λίγο και το νερό της ηλικίας του, τα νεύρα βέβαια που δεν δικαιολογούνται, αλλά εντάξει, θέλει χρόνο για να μπει ξανά στο παιχνίδι. Βέβαια θέλει χρόνο ο Ιωαννίδης, αλλά αυτό δηλαδή πρέπει ο Παναθηναϊκός να πάει με καλύτερο σχέδιο. Το σχέδιο δεν είναι να δώσει την μπάλα πάλι στον Άγιαξ και να φύγω στην κόντρα, γιατί άμα δώσει την μπάλα σε αυτή την ομάδα, που το ξαναλέμε, δεν είναι ο Άγιαξ του 2019, αλλά δεν πάβει να παραμένει Άγιαξ, την έβαψες. Και παίζει στο Άμστερνταμ Αρίνα τώρα. Δεν παίζει στο γήπεδο σου. Ένα παραπάνω που παίζει εκτός έδρας. Φυσικά πάλι δεν πρέπει να υποτιμηθεί καμία ομάδα. Βέβαια μετά από αυτό σίγουρα ο προπονητής των Πρασίνων θα αλλάξει το πλάνο του. Τι είναι καλύτερο. Πώς έτσι θα κατέβει τώρα. Εντάξει, γενικά ένα σχόλιο ότι ναι μεν πικρείται, αλλά δεν χάθηκε τίποτα ακόμα. Με την προσπάθεια των παικτών που είδαμε, έτσι σίγουρα υπάρχει η ελπίδα για να γυρίσει, για να πάρει τη ρεβάνς ο Παναθηναϊκός. Θα το δούμε την άλλη Πέμπτη. Θα το δούμε την άλλη Πέμπτη. Για μένα επίσης κάτι βασικό, γιατί στην τωρινή εποχή που το ποδόσφαιρο θεωρητικά είναι καλύτερο. Θεωρητικά πάντα. Γιατί έχουμε ομαδάρες όπως το 2000, ειδικά στην Ελλάδα. Πέρα από αυτό, παρένθεση. Όταν φάνηκε ότι το τμήμα σκάουτινγκ του Παναθηναϊκού πιάστηκε αδιάβαστο με αυτή την προσέγγιση του αγώνα. Γιατί πήγανε βάσει του ονόματος ότι η Άγιαξ είναι πάρα πολύ καλή ομάδα, αλλά ξεχάσανε ότι ο Άγιαξ αυτό το τίκι-τάκα και κατοχή μπάλας το παίζει στο τσεπάκι του. Το παίζει 54 χρόνια. Δεν το παίζει τώρα. Μπορεί να μην έχει τους παιχταράδες, ειδικά το 19 που προλάβουμε την καλή φουνιά, αλλά παίζει με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Το τμήμα σκάουτινγκ δεν είναι μόνο για να βρίσκει παίχτες, να πούμε. Έτσι. Είναι και για να κατασκοπεύει μέσα σε εισαγωγικά και τις ομάδες. Και να λέει στον προπονητή, κύριε Αλόνσο, ο Άγιαξ, παραδείγματος χάρη, ο Άγιαξ παίζει με αυτόν τον τρόπο. Ο ΠΑΟΚ, ο Ολυμπιακός Ιάκ παίζει με αυτόν τον τρόπο. Πρέπει το πλάνο να είναι αυτό. Από ό,τι φαίνεται το τμήμα σκάουτινγκ της κατασκοπίας. Δεν πέρασε την τάξη, δεν περνάει την τάξη. Ναι, ήταν τελείως... Ήταν αδιάβαστο. Είναι απαράδεκτο αυτό. Είναι 2024. Και κυρίως με τον Άγιαξ που ξέρεις πώς παίζεις. Άντε το τμήμα σκάουτινγκ δεν το ξέρε. Κάποιος από εκεί δεν ξέρανε, δηλαδή αυτό. Μην τρελαθούμε κιόλας. Βρε κύριε Αλόνσο, βρε καλέ άνθρωπε κύριε Αλόνσο. Δεν ξέρεις πώς παίζει ο Άγιαξ. Μου πας με αυτόν τον αφελέστατο τρόπο. Αυτοί το παίζουν 54 χρόνια αυτόν τον τρόπο παιχνιδιού και δεν ξέρεις πώς θα παίζουν. Δηλαδή, τους δίνεις κατοχή και περιμένεις να φύγεις σε κόντρα. Αυτό με τη Λανς πιθανόν, εάν αποκλείσει ο Παναθηναϊκός με τη Λανς, πιθανόν να πετύχει. Που η Λανς είναι πολύ καλύτερη από τον Άγιαξ, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Με κάποια άλλη ομάδα θα πετύχει. Με τη συγκεκριμένη ομάδα, με αυτόν τον τρόπο παιχνιδιού, είναι 100% αποτυχημένο και το είδαμε τα πρώτα 20 λεπτά. Τι χρειαζόταν για μένα? Αυτό που είδαμε μετά. Σκληρό παιχνίδι, κατοχή μπάλας, πολύ καλά μαρκαρίσματα και η μπάλα να είναι χαμηλά και όχι με γιώμα. Αυτή είναι η γνώμη μου. Κοίταξε, γενικά συγκέντρωση παραπάνω να υπάρχει. Εντάξει, την επόμενη τώρα την Πέμπτη πρέπει να προσέξει παραπάνω. Το αρνητικό είναι ότι δεν παίζει έτσι στην Εύρο το Παναθηναϊκός, οπότε πρέπει να δώσει μια παραπάνω προσοχή. Ελπίζουμε εκεί να τα καταφέρει, να πάρει έτσι το αποτέλεσμα που
που ποθεί. Εντάξει, φαντάζομαι ότι τα παθήματα γίνονται μαθήματα, όπως λένε, να έπαθε ο Αλόνσο αυτό που έπαθε και να έμαθε. Okay. Δεν νομίζω να γίνουν τα ίδια λάθη, αλλά βέβαια ποτέ δεν ξέρεις τι έχει στο μυαλό του ο προπονητής. Ναι. Λοιπόν, Στεφανία, έχουμε κάτι άλλο το χθεσινό αγώνα. Εγώ νομίζω πρέπει να τα καλύψαμε όλα. Τα καλύψαμε όλα έτσι, ένα highlight, έτσι, ένα highlight. Την ώρα, να πούμε ότι απλά την ώρα που μπήκε έτσι ο Ιωαννίδης για αλλαγή, ο κόσμος στις εξέδρες έστειλε το δικό του μήνυμα προς τη διοίκηση, ξεκάθαρα ότι και στον Ιωαννίδη ότι μην εδώ, μην πας πουθενά. Γιατί, εντάξει, υπάρχει και ένα thriller να πούμε ότι έρχεται, φεύγει, μένει. Φεύγει, ο ίδιος ξεκαθάρισε ότι θέλει να μείνει. Και όλα αφού το ξεκάθαρισε ότι δεν πολύ, και φαντάζομαι θα λάβει, επιτέλους να λάβει ένα τέλος όλο αυτό το Σύρια. Να κοιμηθούν και οι φίλαθλοι λίγο ήσυχοι, γιατί σίγουρα, το λέω αυτό γιατί είναι ένας σημαντικός παίκτης για την ομάδα. Αυτό έτσι, του αγώνα για το αποτέλεσμα, έτσι υπήρχε έντονος εκνευρισμός στον πάγκο των Πρασίνων και έτσι παίκτες και με τον προπονητή. Εντάξει, κλασικά ο Αλόνσο είναι έξω με την διαιτησία, γιατί υποστηρίζει ότι ήταν φιλικά προσκύμενη η διαιτησία του Άγιαξ. Κοίτα, εγώ δεν ήθελα να το πω αυτό. Η διαιτησία όντως κάποιες στιγμές, δηλαδή τον Άγιαξ του χάρισε πάρα πολλές κίτρινες κάρτες, αλλά δεν θέλω να επεκταθώ σε διαιτησίες. Στο χθεσινό παιχνίδι είδα, Στεφανία, άλλα πράγματα που με πείραξαν εμένα. Δεν σε πείραξε η διαιτησία, με πείραξε, αλλά περισσότερο με πείραξε αυτή η αστοχία του κυρίου Αλόνσο. Είναι μεγάλη αστοχία είναι αυτή. Δεν ήταν καλά γενικά διαβασμένη. Άντε πες, δεν ξέρει το σκάουτινγκ, που για μένα δεν δικαιολογείται. Κάποιος ή το Αλόνσο να πει, ρε παιδιά, καθίσουμε εδώ πέρα να δούμε, να διαβάσουμε την ομάδα. Μην την υποτιμήσουμε, δηλαδή μην πούμε, το έχουμε, ναι, να πιστεύεις, αλλά να είσαι και έτσι πιο προσεκτικός. Όλο έτσι, ατυχία το χθεσινό, ατυχία απλά. Ναι. Λοιπόν, Στεφανία, έχουμε κάτι άλλο Αυτά έτσι για το παιχνίδι? Το αγώνα. Να πούμε ότι η ρεπάνση θα γίνει την 5η 15 του μηνός στην έδρα της Άγιαξ, νομίζω 9 και 4 ναι, από ό,τι είδα. Θα γίνει στο Johan Cruyff Arena, σε εμάς που το γνωρίζαμε αλλιώς Amsterdam Arena, αλλά λέγεται Johan Cruyff λόγω του μεγάλου Johan Cruyff. Τώρα να δούμε τι πουλιά θα πιάσει ο Παναθηναϊκός την άλλη εβδομάδα. Λοιπόν, τη Στεφανία μπορείτε να την απολαύσετε στο κανάλι μας κάθε Δευτέρα με τα τελευταία του Παναθηναϊκού και της Βέρειας. Ήταν ο Γιώργος Μπίζιος στην παρουσίαση. Και η Στεφανία Παπαγάλου. Μέχρι την επόμενη Τρίτη, γιατί η εκπομπή θα είναι την επόμενη Τρίτη, το Green Corner, με το pre-game της αναμέτρησης του Παναθηναϊκού με τον Άγιαξ. Να είστε καλά. Γεια σας.